Γεια σας. Χαίρετε. Γεια σας και από όλους εμάς. Στο ένιγμά μας σήμερα πρέπει να βρείτε ποιο είναι περίπου το ποσοστό των αλκοολικών στη χώρα μας. Σας πληροφορούμε ότι ο αλκοολισμός τα τελευταία 40 χρόνια έχει αγγίξει τα επικίνδυνα όρια στην Ελλάδα, κατατάσσοντάς την στη ζώνη υψηλού κινδύνου. Και βέβαια τα τηλέφωνα για όσους θέλουν να επικοινωνήσουν μαζί μας, υποβαλώντας ερωτήσεις στους καλεσμένους μας ή απαντώντας το ένιγμα, είναι 6380 589 και 590 για την Αττική και 6380 591 έως 593 για την υπόλοιπη Ελλάδα. Τελευταία εκπομπή σήμερα, αλλά η γκρίνια, γκρίνια. Στο πρώτο μας θέμα, λοιπόν, γκρινιάζουν οι κάτοικοι του Παπάγου. Ποιο είναι συγκεκριμένα το πρόβλημα που έχει διχάσει τους κατοίκους αυτής της περιοχής? Παλιά ο δρόμος περνούσε από εδώ, από αυτόν εδώ τον δρόμο. Περνούσε από αυτόν τον δρόμο. Τώρα κάποιος κύριος έξυπνος πήγε και έβαλε εδώ ένα στόπ και αναγκάζονται τα αυτοκίνητα και κάνουν ένα πι, γιατί από εκεί και κάτω γίνεται κάθοδος. Και υπάρχει μόνο σε αυτόν τον δρόμο, τον έχει κάνει, του έχει βάλει αυθαίρετα στόπ κάποιος που είχε τα μέσα και αναγκάζονται τα αυτοκίνητα και κάνουν ένα ολόκληρο πι, γιατί από εκεί και κάτω γίνεται κάθοδος. Και επιβαρύνεται ένας δρόμος επιβαρύνεται 10 για 10 μέτρα μόνο που έχει απαγορευτεί. Δηλαδή η πίντου θα έπρεπε να ανοίξει. Εσείς τι λύσεις προτείνετε, ναι? Να μην μένει ένας δρόμος για όλα τα αυτοκίνητα. Είναι ένας, δύο, τρεις, τέσσερις δρόμοι και καταλήγουν σε ένα δρόμο για λύση. Ναι, αυτό πώς μπορεί να αλλάξει? Να ανοίξει κάποιος από εδώ και η πίντου θα είναι κατευθείαν στην κατεύθυνση. Να ανοίξει η πίντου και η Ανατολή. Η οδός Ναβαρίνου είναι από τις πλέον πολυσύχναστες, από τους πλέον πολυσύχναστους δρόμους. Στο δρόμο αυτό έχω ένα ιδιωτικό σχολείο, αλλά και το απόγευμα στεγάζω και δημόσιο σχολείο εκεί πέρα, που η προσπέλαση των μαθητών είναι πολύ δύσκολη, πολύ επικίνδυνη. Ο ίδιος έχω κουβαλήσει μαθητές στο πρώτο βοηθειό. Το πρόβλημα είναι ότι πρέπει οι τρεις δήμοι εδώ, Παπάγος, Κολαγός και Αγία Παρασκευή, να βρουν κάποιο τρόπο να αποτρέψουν τους έξω από αυτούς τους δήμους να μπαίνουν μέσα. Έχουν γίνει κάποιες προσπάθειες επικοινωνίας των τριών δήμων? Έχουν γίνει. Δεν έχουν αποδώσει τίποτα μέχρι στιγμής? Ο κάθε δήμος έχει τα δικά του, έχει τα σοβινιστικά του. Κοιτάξτε να δείτε, εάν ερχόσασταν μία άλλη μέρα θα βλέπατε ένα φόρτο εδώ πέρα. Τι να σας πω, είναι το Σάββατο, γιατί τα κολέγια, τα σχολεία, οι επιχειρήσεις από την Αγία Παρασκευή, τα Υπουργεία, τα Νομαρχίες, όλα είναι κλειστά σήμερα και η κίνηση περιορίζεται κατά ένα δέκατο. Εάν ερχόσασταν μια άλλη μέρα θα βλέπατε ένα φόρτο, τι να σας πω. Προσωπικά εγώ κάθισα και μέτρησα από 7,5 μέχρι 8,5 1735 αυτοκίνητα, αριθμητικός, μια μέρα. Άρα και γκρινιάζουν χωρίς λόγο τόσο καιρό οι τηλεθεατές μας από την εκπομπή μας. Τα αυτιά των αρμοδίων μετά την οπτικοποίηση των προβλημάτων αυτών παραμένουν κλειστά. Για να δούμε. Ένα από τα θέματα των εκπομπών που έγιναν στη Θεσσαλονίκη την προηγούμενη εβδομάδα ήταν και η γκρίνια ενίκων μιας εφταόροφης πολυκατοικίας που εδώ και 27 χρόνια δεν έχει ασανσέρ. Καταλαβαίνετε αυτούς τους ανθρώπους. Ήταν υποχρεωμένοι εδώ και 27 χρόνια να κάνουν γυμναστική. Θέλανε, δεν θέλανε. Και αν ήταν νέοι, εντάξει, γυμναστική είναι. Αν ήταν μεγάλης ηλικίας, που ήταν μεγάλης ηλικίας, τότε τι συμβαίνει? Για να δούμε, εξακολουθούν να μην έχουν ασανσέρ στην πολυκατοικία τους. Κυρία Μαυρομάτη, γεια σας. Γεια σας κύριε Πεδεβάλη. Λίγο πιο δυνατά να σας ακούμε. Ναι, γεια σας. Τι έγινε λοιπόν? Μετά από την προβολή σας από την τηλεόραση που έγινε εκπομπή, με δέχτηκε η πολεοδομία και λύθηκε το ζήτημά μας. Πώς λύθηκε το ζήτημά σας? Η κυρία Μπαρή, την οποία και πήγα και είναι διευθύντρια εκεί των ΔΙΟΝ, με πολύ προθυμία και μεγάλη κατανόηση είδε το πρόβλημά μας, μελέτησε όλα τα σχέδια της οικοδομής και βρήκε ότι υπάρχει χώρος να βάλουμε ένα ασανσέρ. Καλά, και μετά από 27 χρόνια διαπίστωσε η πολεοδομία ότι υπάρχει χώρος να μπει το ασανσέρ. Και πώς δεν δείξαν... Πώς... Δεν είχαμε κάνει ενέργειες, ούτε και προβληθήκαμε με την εκπομπή σας ποτέ. Κοιτάξτε, εδώ φαίνεται ότι κάπου βλογάμε τα γένια μας, αλλά τελευταία εκπομπή είναι. Ναι. Μία απορία, ναι. Πριν ευχηθείτε, μία απορία. Ναι. Τόσο καιρό, ναι, που είχατε κάνει έγγραφα και οι απαντήσεις ήταν πάλι κάποια ψυχρά έγγραφα, είχε μείνει μόνο στον πόλεμο αυτό των εγγράφων? Ναι, δυστυχώς, ναι. Λέγανε πάντοτε ότι δεν υπάρχει χώρο. Αυτή ήταν η απάντηση της πολεοδομίας συνεχώς. Μάλιστα. Ο χώρος βρέθηκε λοιπόν. Ο χώρος βεβαίως. Υπάρχει και είναι και αρκετός. Εντάξει λοιπόν. Ελπίζουμε. Σας ευχαριστώ που βοηθήσατε με την εκπομπή σας να λυθεί το πρόβλημά μας
Ευχαριστώ την κυρία Μπαρή που με μεγάλη προθυμία και κατανόηση μας άκουσε. Μετά από 27 χρόνια. Χάρη στην εκπομπή σας. Εύχομαι η εκπομπή σας, αν και σήμερα τελειώνει, να συνεχιστεί για να λυθούν πάρα πολλά προβλήματα του κόσμου. Εμείς δεν κάναμε τίποτα άλλο παρά να φτάσουν αυτά που είπατε εσείς στα αυτιά των αρμοδίων. Έστω και μετά, από 27 χρόνια. Γεια σας. Σχέση τύπου, εφημερίδων και πολίτη. Συγγνώμη, σε μένα αυτό το θέμα θα αποδείξει ότι δεν ευλογούμε και τόσο τα γένια μας. Για να το αποδείξει. Αυτό το ρεπορτάζ. Από πολλούς χαρακτηρίζεται η σχέση αυτή σχέση εξουσιαστική. Σχέση εξουσιαστική. Με την έννοια ότι ο τύπος κατέχει την πληροφορία, την είδηση και έχει τη διακριτική ευχέρεια της αξιολόγησης και της ιεράρχησής της. Το ερώτημα είναι, πόσο εκμεταλλεύεται ο τύπος την ανάγκη του κοινού για πληροφόρηση? Καταρχήν πιστεύω ότι η σχέση αυτή αφορά και έναν τρίτο παράγοντα, το κράτος. Διότι ο πολίτης διαμέσου του τύπου μετέχει στο δημόσιο βίο, στις δημόσιες λειτουργίες και από την άλλη πλευρά ο τύπος ελέγχει το κράτος, ελέγχει την άσκηση της κρατικής εξουσίας. Η σχέση, αυτό που χαρακτηρίζεται εξουσιαστικό στη σχέση τύπου και πολίτη, θα ίσχυε σε μια κοινωνία στην οποία ο τύπος είναι περιορισμένος και υποέλεγχο. Σε μια σύγχρονη, δημοκρατική, ανοιχτή, πολυφωνική κοινωνία, οι δυνατότητες εξουσιασμού της κοινής γνώμης από τον τύπο είναι περιορισμένες, με την έννοια ότι η πολλαπλότητα των εντύπων και των ιδεών που εκφράζουν επιτρέπει την προσφυγή σε διαφορετικές πηγές πληροφόρησης και επομένως περιορίζει τον κίνδυνο εξουσιασμού των πολιτών από τον τύπο. Καλημέρα. Διαβάζετε πάντα τους τίτλους των εφημερίδων? Ναι. Πόσο σας επηρεάζουν? Δεν με επηρεάζουν. Διαβάζετε όλους τους τίτλους? Ναι, όλους. Το ποια εφημερίδα θα αγοράσετε το αποφασίζετε μετά αφού διαβάσετε τους τίτλους? Όχι, παίρνω ορισμένη εφημερίδα. Αν με επηρεάζουν, όχι. Δεν επηρεάζομαι εύκολα. Τους εμπιστεύεστε τους τίτλους? Καθόλου. Γιατί? Δεν εμπιστεύομαι διότι πότε τα γράφουν, να πούμε έτσι, θανατικά να σας πω, και πότε τα γράφουν μέτρια. Πιστεύετε δηλαδή ότι οι τίτλοι δεν δίνουν το σωστό μέγεθος στον... Ναι, βέβαια, δεν δίνουν το σωστό μέγεθος. Πανικοβάλλουν. Όχι, δεν επηρεάζουν. Μια απλή ενημέρωση γίνεται έτσι από όλες τις εφημερίδες. Το ποια εφημερίδα θα αγοράσετε έχει σχέση με τους τίτλους? Όχι, όχι. Αυτό είναι κάτι το οποίο το ξέρω, ας πούμε. Πιστεύετε ότι οι τίτλοι επηρεάζουν θετικά ή αρνητικά τον κόσμο? Όχι, δίνεται και ευκαιρία να γίνεται και πολιτικές συζητήσεις εδώ περίπτερα. Κάτι το οποίο πιστεύω ότι είναι ωραίο, ας πούμε. Αν το βλέπω. Υπάρχουν γνώμες. Έτσι φτάνουμε στην πρώτη σελίδα των εφημερίδων και όπως είπατε και εσείς, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η εφημερίδα είναι μια εμπορική επιχείρηση που την ενδιαφέρει και το κέρδος. Αποτέλεσμα αυτού του ενδιαφέροντος της για το κέρδος, μάλλον το αποτέλεσμα αυτό εμφανίζεται κυρίως στην πρώτη σελίδα με την υπερβολή, με την πρόκληση, με τη μάχη των εντυπώσεων που δίνεται μεταξύ των εφημερίδων. Πιστεύετε ότι οι πολίτες είναι απροστάτευτοι απέναντι σε αυτή την υπερβολή? Και αν είναι απροστάτευτοι, θεωρείτε, μπορεί να θεωρηθεί αυτό υπέρβαση, κατάχρηση της ελευθεροτυπίας? Ακούστε, οι υπερβάσεις του τύπου, οι αδυναμίες του, οι περιπτώσεις τις οποίες κανένας πρέπει να είναι αυστηρός απέναντι στη λειτουργία του, πρέπει να αντιμετωπιστούν ως αναπόφευκτα κακά μιας κατά τα άλλα απολύτως θετικής λειτουργίας. Δεν μπορεί να νοηθεί δημοκρατικό πολίτευμα χωρίς τη λειτουργία, την ανεμπόδιστη, την ελεύθερη λειτουργία του τύπου. Εξηγήθηκε νομίζω πιο πάνω, προηγούμενα, ότι πραγματικά υπάρχουν δυνατότητες εξαιτίας του εμπορικού χαρακτήρα των επιχειρήσεων αλλά και κυρίως της συμμετοχής του στην πολιτική διαδικασία να μέσω των πρώτων σελίδων, που είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα έντονης δημοσιογραφίας που μπορεί να φτάσει και σε όρια κραυγαλαία, είναι δυνατόν λοιπόν μέσα σε αυτήν τη διαδικασία να υπάρξουν υπερβάσεις. Όμως στο σημείο αυτό τίθεται ένα θέμα συστήματος κοινωνικών κυρώσεων, επιλογής των πολιτών για την πληροφόρησή τους και επομένως κριτικής αξιολόγησης των μέσων μαζικής επικοινωνίας. Παρέχεται δηλαδή στον πολίτη
όσο περισσότερο είναι ενημερωμένος, όσο περισσότερο είναι διαφωτισμένος, η δυνατότητα αλλά και το καθήκον να επιλέξει τα έντυπα ή και τις άλλες πηγές πληροφοριών του, ώστε μέσα από αυτήν την επιλογή να περιοριστούν τα αδύνατα ή και νοσηρά σημεία της λειτουργίας του τύπου και να λειτουργήσει ο τύπος θετικά με την έννοια της περισσότερο πολυφωνικής πληροφόρησης των πολιτών. Είναι ζήτημα αρχών περισσότερο παρά τίτλο. Όταν ένας τίτλος είναι εντυπωσιακός, σας οδηγεί στο να διαβάσετε το άρθρο μετά? Όχι, πιστεύω ότι είναι καθαρά marketing όταν κάποιος τίτλος εντυπωσιακός. Έτσι και έτσι. Το ποια εφημερίδα θα αγοράσετε εξαρτάται από τους τίτλους? Όχι καθόλου. Ούτε επηρεάζουν, ούτε αγοράζω. Απλώς βλέπω όταν βγαίνω έξω και τίποτε άλλο. Παίρνω μια ιδέα και είμαι εντάξει. Πιστεύετε ότι από τους τίτλους αρκεί κανείς για να ενημερωθεί? Πόσο να είναι βέβαια. Βάζουμε περισσότερο τις εφημερίδες από μέσα, γιατί ο τίτλος είναι μια... το πρώτο φύλλο για να πουληθεί, ας το πούμε, και εφημερίδα. Περισσότερο έχει το περιεχόμενο να μείνει σημασία και συνήθως δεν είναι και τόσο αντικειμενικό. Πιστεύετε ότι οι τίτλοι δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα? Συχνά ναι. Πιστεύετε δηλαδή ότι ο πολίτης δεν έχει ανάγκη από κάποια προστασία, αλλά μπορεί μόνος του σιγά σιγά διαβάζοντας, δοκιμάζοντας να καταλήξει στο ποια εφημερίδα θα πάρει, ας πούμε? Η ουσία και το τέλος, ο σκοπός της δημοκρατίας είναι ο ενημερωμένος και συνεπώς ελεύθερος πολίτης. Όσο περισσότερο λειτουργεί η ελευθερία του τύπου, όσο περισσότερο και πληρέστερα είναι ενημερωμένος ο πολίτης, τόσο ελπίζουμε ότι πράγματι θα είναι ένας υπεύθυνος δημόσιος λειτουργός που θα πάρει στα χέρια του και το θέμα της επιλογής των μέσων μαζικής επικοινωνίας που ανταποκρίνονται στο σκοπό τους και επομένως τη δυνατότητα που έχουν να διαφωτίσουν το λαό πάνω στα ζητήματα γενικότερου ενδιαφέροντος που τον απασχολούν. Πρώτος καλεσμένος της πρώτης μας εκπομπής ήταν ένας μικρός, ο Δημήτρης Ιωακήμ, που τον είχαμε φέρει στο στούντιο επειδή κάποιος τον πυροβόλησε την ώρα που έπαιζε. 7 μήνες επειδή μετά... Επειδή έπαιζε. Επειδή έπαιζε. Εγώ τι είπα, όταν έπαιζε. Την ώρα που έπαιζε, όχι το ίδιο, είναι απλώς, ή το υπογραμμίζω. Δημήτρη, 7 μήνες μετά τι έγινε? Καταρχήν τα σκάγια που ήταν στα πόδια σου, τι απέγιναν, βγήκαν? Όχι, δεν βγήκαν, είναι ακόμα μέσα, αλλά ο γιατρός μου είπε ότι θα λιώσουν σιγά σιγά, ο οργανισμός θα τα λιώσει. Έγινε το δικαστήριο? Έγινε και είπαν ότι θα γίνει πάλι εφετείο. Μάλιστα. Δημήτρη, προηγουμένως προβάλαμε ένα ρεπορτάζ από τη Θεσσαλονίκη, τηλεφωνικό. Η πολιτεία συγκινήθηκε και έβαλε ασανσέρ σε μια πολυκατοικία που το χρειαζόταν 27 χρόνια, αλλά δεν το είχε. Εσένα κάποιος σου έριξε 7 σκάγια στο πόδι, τα οποία είναι ακόμη μέσα. Η δικαιοσύνη θα αποφανθεί σε δεύτερο βαθμό σε λίγο καιρό. Όμως ήρθε κάποιος από την πολιτεία να σου πει, να σε βοηθήσει, έστω ψυχολογικά, από αυτό που ονομάζουμε κοινωνικούς λειτουργούς και που βρίθουν σε αυτόν τον τόπο, ιδίως στις συνεντεύξεις, αλλά απουσιάζουν από τις περιπτώσεις που τους έχουμε ανάγκη? Όχι, δεν είστε κανένας. Και εργάζεσαι πού, να τα θυμίσουμε? Δούλευα όταν ήμουν εδώ πέρα. Δηλαδή. Όταν είχες βγει εδώ, δούλευες στο συνεργείο. Σε ένα συνεργείο. Τώρα που μετακομίσαμε και πήγαμε πάλι στην Κρήτη, ακόμα έχω πιάσει δουλειά. Τι εννοείς, μένεις στην Κρήτη τώρα? Μάλιστα. Είναι πιο ανθρώπινη ζωή στην Κρήτη? Καλύτερα. Μπορείς να παίζεις ελεύθερα? Μάλιστα, μπορώ. Σου έχω μια έκπληξη. Αν ο Γιώργος Παπαδάκης νομίζω ότι είναι η κατάλληλη στιγμή για να την πει. Νομίζουμε ότι είναι η κατάλληλη στιγμή. Δεν είναι προσφορά της εκπομπής, είναι προσφορά του κυρίου Μετζελόπουλου που έχει ξενοδοχείο στην Πάτρα, ο οποίος σε καλεί για τρεις μέρες, εσένα και την οικογένειά σου, να περάσετε τρεις μέρες ξένιαστα στην Πάτρα, σε ένα περιβάλλον που δεν υπάρχουν άνθρωποι που πυροβολούν τα παιδιά που έχουν δικαίωμα να παίζουν. Και να τον ευχαριστήσουμε τον Δημήτρη για το ποδαρικό που έκανε στην εκπομπή μας. Λοιπόν, το επόμενο ρεπορτάζ λίγο έλειψε να μας στείλει κατηγορούμενους στο αυτόφορο. Μπήκαμε σε παράνομο χαρτοπαίγνιο, σε παράνομη λέσχη. Η υπόθεση έφτασε στον εισαγγελέα και έγινε και θέμα στον έντυπο τύπο, στις εφημερίδες. Την έλαξε. Τα φύλλα του 9, άντε. Εγώ σου έβαλα το ποτήρι. Τρία δευτερόλεπτα θα δίνω. Σταυρούλα, Όλα τα παιχνίδια όπως τα ξέρουμε παίζονται με λεφτά. Ακόμα και τάβλη να παίξεις, είτε καφέ θα πέσει, 100 φράγκα, κάτι θα έχει ενδιαφέρον. Εκεί παίζονται φανερά τα λεφτά. Κάνουμε και Θανάση, κάνουμε κανένα κουκάν. Πάντως συνήθως αρέσει το κυλίτσι. Ο κάθε παίκτης μπορεί να βάλει από 100 φράγκα μέχρι όσα μπορεί να διαθέσει η τσέπη του. Και αν μπορεί βέβαια και έχει και ο άλλος. Έχει ανθρώπους οι οποίοι έχουν 1000 φράγκα, έχει άλλους που έχει 10.000, άλλος 5, άλλος 3, άλλος 100. Δεν είναι δηλαδή απεριόριστα, δεν μπορείς να ξέρεις πόσα λεφτά μπορεί να έχει ο καθένας.
στη τσέπη του. Συνήθως βέβαια το δικό μας το παιχνίδι είναι σε μικρά πλαίσια, δεν είναι μεγάλο, αλλά έχει άλλα παιχνίδια που γίνονται πολύ μεγαλύτερα και οι παίχτες κάνουν διαφορές. Όταν λέτε διαφορές, τι εννοείτε? Διαφορές μπορεί σε ένα βράδυ κάποιος να πάρει και ένα εκατομμύριο, αφού το παιχνίδι είναι πολύ μεγάλο. Τι άνθρωποι έρχονται εδώ και παίζουν? Εδώ, κοίτα να δεις, γενικά εγώ πιστεύω ότι οι άνθρωποι, όχι μονάχα εδώ και παντού, ακόμα και στο Μόντε Κάρλο, μπορεί να μπουν οποιοδήποτε άνθρωπος. Είτε είναι σε οποιαδήποτε κατηγορία. Κλέφτης, ψεύτης, αμαρτωλός, έμπορας, καλός, αλλά συνήθως νομίζω, πιστεύω ότι όλοι είναι καλοί. Όλοι κάπου, δηλαδή, πάνε για να ξεσπάσουν. Συγγνώμη. Κάπου, δηλαδή, τους σωθεί και θέλουν να παίξουν, είτε σαν χόμπι, είτε σαν αρρώστια, είτε σαν πάθος, γιατί η χαρτοπαιξία τα συνδυάζει όλα αυτά μαζί, όπως ξέρουμε. Είναι το πιο δυνατό από όλα. Και οι περισσότεροι άνθρωποι, είτε αν αυτός έχει τύχει να κλέψει τη ζωή του, είτε έκανε οτιδήποτε άλλο, διότι είναι ανθρώπινα, όλοι είμαστε ανθρώποι και κάνουμε λάθη. Όπως και εγώ αυτή τη στιγμή, για το κράτος είμαι παράνομος, αλλά αφού έχω μια μεγάλη οικογένεια, θα πρέπει να τη ζήσω. Και προσπαθώ να βγάλω κάτι παραπάνω, παρόλο τους κινδύνους που αντιμετωπίζω καθημερινώς, αν και είναι πολύ λίγοι βέβαια. Ποιοι είναι αυτοί οι κινδύνοι που αντιμετωπίζω? Οι κινδύνοι μπορεί να σου έρθει ο σειρωμένος, ο άλλος που μπορεί να έχει πει ένα χάπι, που πολλά και διάφορα όπως θα ξέρετε. Και εδώ δεν είναι νόμιμο. Έχουν τύχει περιπτώσεις εδώ να γίνουν καυγάδες? Πώς έχουν γίνει? Εγώ πάντα προσπαθώ να μπω στη μέση, να χωρίσω, αλλά πάντα όπως και να γίνει, γιατί όταν παίζονται χρήματα θα γίνουν και καυγάδες, είναι ευκολονόητο. Η αστυνομία έχει τύχει να έρθει ποτέ εδώ? Έχει έρθει. Τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις, οι παίχτες πώς αντιδρούν? Συνήθως οι παίχτες, γιατί υπάρχουν και δημόσιοι υπάλληλοι, υπάρχουν και άνθρωποι κύριοι, αν και για μένα όλοι οι άνθρωποι είναι κύριοι. Δεν υπάρχει κανείς που να μην είναι κύριος. Ανάλογα πώς του φέρεσαι, σου φέρονται. Ορισμένοι αντιδρούν βέβαια, άλλοι έχουν επιδείξει από τα ράτσα, άλλοι έχουν σπάσει πόδια. Εμείς που έχουμε το παιχνίδι, οι πιο πολλοί έχουμε πάει από καρδιά, έχουν πεθάνει, είτε από καρκίνο, γιατί αντιμετωπίζουν, δεν αντιμετωπίζουν έναν παίχτη. Αντιμετωπίζουν και τους παίχτες και την ασφάλεια και τους ρουφιάνους. Εάν βέβαια κάποιος δεν σε κάνει κέφι για τον ΑΒ λόγο, πάει και σε καρφώνει χωρίς να τον πειράξεις. Και λέει άλλα πράγματα. Δηλαδή άλλα είναι, το σωστό, άλλα λέει. Τώρα να μου πεις, αφού απαγορεύεται, γιατί παίζεται. Όπως και να γίνουν, θα παίζαμε. Μα θα παίζαμε προπό, μα θα παίζαμε λαχεία. Τώρα εμείς δεν είμαστε ικανοί να κρίνουμε κανένα. Όλα είναι τζόγος δηλαδή? Όλα, πιστεύω ότι είναι όλα τζόγος είναι. Και το τάβλι ακόμα και ξέρει που παίζουμε, γιατί πάντα έχει κάποιο στοίχημα. Παίζω τρία παράνομα παιχνίδια. Τα Ζάρια, την Μπόκα και το Θανάση. Στα Ζάρια υπάρχουν τα ηλεκτρονικά έτοιμα τραπέζια. Τα ηλεκτρονικά έτοιμα τραπέζια. Όπως είναι το κομπιούτερ της τηλεόρασης, που αλλάζουν το κανάλι, έτσι θα μπορούσε να είναι και είναι ένα κουμπάκι, ένα TV κοντόρ θα το λέγαμε, που διευθύνει τα Ζάρια. Όταν κάποιος παίζει μια Ζαριά 200.000, μπορεί κάποιος άλλος με ένα TV κοντρό, με ένα τέτοιο εργαλείο, την ώρα που θα πει να το διευθύνει και να το φέρει ό,τι θέλει, να το φέρει εξάρες, να το φέρει άσους, να το φέρει ασώδιο, ή άσχημη ή καλή, όπως τον συμφέρει. Πάρα πολλές φορές τα έχουν ανακαλύψει οι ίδιοι οι παίχτες και έχουν δημιουργήσει τέτοια επεισόδια με σκοτώμους. Τα έχουν σφαχτεί. Γιατί όπως καταλαβαίνεις, στα παράνομα παιχνίδια, όπως σου είπα και στην αρχή, συχνάζουν όχι σωστοί άνθρωποι. Σε αυτό ακριβώς το σημείο του ρεπορτάζ μπήκε μέσα στην παράνομη χαρτοπαιχτική λέσχη η ασφάλεια. Ας δούμε τι έγινε στη συνέχεια. Δεν είμαι εγώ η ασφάλεια. Ούτε η χαρτοπαιχτική λέσχη. Το δεύτερο μέρος του ρεπορτάζ για το... Το οποίο έχει περικοπεί για λόγους ευνόητους βέβαια, αλλά... Κύριε, σας παρακαλώ. Δεν θα το πω. Κανένα άλλο κλειδί. Δεν θα έκανα να πάω να σου λέγα. Εντάξει, θα μας πήγαινε μέσα και τι θα έχει καταλάβει. Τίποτα.
Πρώτη φορά μα πήγε μέσα. Δεν σου κάνω κακό. Ναι, ούτε κεφάλαιο, σου πάνε τίποτα. Πού ξέρω, αφιερώ, δεν έχουμε λεφτά να πληρώνουμε. Όλοι στενά χορευμένοι μα. Λοιπόν, κοιτάξτε, μου έρχεται τώρα διαλύσιμο. Σιγά σιγά να πούμε και εσύ. Καλά, δεν πήγε να ανοίξει. Όχι, δεν πήγε να ανοίξει. Καλά, δεν πήγε να ανοίξει. Ναι, το ξέρω, αυτό είναι το σημείο. Θα διαβάσετε σήμερα στις εφημερίδες που γράφουν για ένα 26χρονο ο οποίος επιτίθεται σε ανήλικα κοριτσάκια και ασελβούσε σερβάρους τους. Ο συνάδελφος Τάσος Ορμπάς έκανε ρεπορτάζ, δυστυχώς δεν μπορούσαμε να έχουμε εικόνα. Τάσος Ορμπά. Ναι, Γιώργο. Τι έχουμε λοιπόν, τι νέα έχουμε για το θέμα αυτό? Κατά μία πληροφορία την οποία δεν μπόρεσα ακόμα να διασταυρώσω, αυτός ο άνθρωπος αφέθηκε ελεύθερος το μεσημέρι λόγω παρέλευσης του αυτόφορου. Και αφέθηκε ελεύθερος. Αφέθηκε ελεύθερος. Οι πληροφορίες λένε ότι μέχρι τώρα έχει ομολογήσει 15 τέτοιες επιθέσεις σε ανήλικα κοριτσάκια, τα οποία τα έβρισκε σε περιοχές γύρω από τα Μεσόγεια. Κυρίως στην Παλίνη, στην Ανθούσα, έχει φτάσει η χάρη του μέχρι το Λαύριο. Σύμφωνα με τις πρώτες πληροφορίες, τι άνθρωπος μπορεί να ήταν αυτός? Από ό,τι λένε από την ασφάλεια, αυτός είναι επιχειρηματίας. Δηλώνει ότι είναι ιδιοκτήτης 2-3 καταστημάτων στο Νέο Ηράκλειο. Και από εκεί και πέρα είχε και αυτές τις δραστηριότητες που έγιναν γνωστές χτες με τη σύλληψή του. Η πιο συγκεκριμένη καταγγελία που έγινε σε βάρος του ήταν από ένα κοριτσάκι 11 χρονών από τις 9 Δεκεμβρίου του 2006, που το είχε επιτεθεί στην Ανθούσα. Το είχε αποραδείξει σε κάποια περιοχή, εν πάση περιπτώσει, και ασέλγησε σε βάρος του. Λοιπόν, από αυτή την καταγγελία και μετά άρχισαν οι έρευνες. Το κοριτσάκι είχε δώσει τον τύπο του αυτοκινήτου, είχε δώσει κάπως, λάθος βέβαια, τον αριθμό του αυτοκινήτου, αλλά με αρκετά στοιχεία του σωστά. Οι αστυνομικοί του τμήματος Παλίνης προχώρησαν πολύ μεθοδευμένα την έρευνα, απομόνωσαν τα αυτοκίνητα τα συγκεκριμένα και κατάφεραν να φτάσουν στο συγκεκριμένο άτομο. Να ρωτήσουμε τον Τάσο Γιώργο, αν οι γονείς των παιδιών αυτών είχαν καταγγείλει κάτι στην αστυνομία. Οι γονείς των παιδιών είχαν καταγγείλει τα περιστατικά αυτά. Είχαν καταγγείλει μερικοί από τους γονείς. Όχι όλοι. Όπως γίνεται πάντα σε αυτές τις περιπτώσεις. Δυστυχώς όπως γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Σε αυτές τις περιπτώσεις. Εμείς τι να πούμε, τι μπορεί να πει κανείς σε μια τέτοια περίπτωση. Ας αφήσουμε τη δικαιοσύνη να κάνει τη δουλειά της όσο πιο καλά μπορεί. Γεια χαρά. Γεια σου.
30 χρόνια λοιπόν πίσω από την κάμερα και ο κύριος Παντελής Παλιαράκης έχει πάρα πολλές εμπειρίες, έχει ζήσει μια ολόκληρη ζωή στον κινηματογράφο και ο συνάδελφος Αλκίνος Μπουνιάς ανέλαβε να τις καταγράψει και να μιλήσουμε σήμερα λίγο για αυτές. Κύριε Παλιαράκη, εσείς που έχετε δουλέψει κοντά στον Φιλοποιημένα Φίνο, συμφωνείτε με αυτούς που λένε ότι με το θάνατό του πέθανε και ο καλός εμπορικός κινηματογράφος ή πιστεύετε αυτό που λένε οι άλλοι ότι οι ταινίες του Φίνου είχαν αποχαυνώσει το ελληνικό κοινό? Έχω την εντύπωση ότι δυστυχώς πέθανε ο καλός ελληνικός κινηματογράφος. Διότι δεν μας δώσαν τίποτα αυτοί που λένε ότι ο παλιός κινηματογράφος αποχάβουνε τον κόσμο. Το καιρό εκείνο και διεθνώς του ίδιου φυράματος ταινίες έκαναν, ακόμα και οι Γάλλοι. Μια Μπριτζίτ Μπαρντό μας στέλνανε και το Λουί Ντεφινές, που πρόσφατα είδα μια ταινία του στην τηλεόραση και δεν βλεπόταν καθόλου. Εμείς κάναμε πολύ καλύτερες ταινίες λοιπόν. Εσείς κύριε Μπουνιά, πάλι με βιογραφία ασχολείστε. Αυτό σημαίνει ότι σας αρέσουν οι βιογραφίες επειδή πουλάνε περισσότερο σε σχέση με τα άλλα βιβλία, ή πιστεύετε ότι το κουτσομπολίστικο πνεύμα που διακατέχει λίγο εμάς τους Έλληνες θα βοηθήσει αυτό το βιβλίο? Θέλω να πω καταρχήν ότι ασχολούμαι με βιογραφίες καλλιτεχνικών προσώπων και αυτό ξεκινάει από το γεγονός ότι είμαι δημοσιογράφος του καλλιτεχνικού ρεπορτάζ. Η αλήθεια είναι πως οι βιογραφίες πραγματικά πουλάνε και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Και δεν ξέρω αν είναι ακριβώς αυτό το κουτσομπολίστικο που λέτε. Πάντως, το γεγονός ότι περικλείουν μια σειρά από μυστικά και από αλήθειες, αυτό οπωσδήποτε είναι ένα στοιχείο που κάνει τον κόσμο και αγοράζει. Μήπως είναι το ότι κλέβουμε δόξα από τη δόξα τους? Ας πάρουμε ένα μεγάλο όνομα. Γιατί όχι. Ας πάρουμε ένα μεγάλο όνομα. Από τα μεγαλύτερα, αν όχι το μεγαλύτερο, το Δημήτρη Χόρν. Αν καθίσει κάποιος και γράψει μια βιογραφία του, κακή έστω, κλέβει δόξα από τη δόξα του. Πουλάει. Μήπως είναι αυτό? Κοιτάξτε, αυτό δεν το βρίσκω αρνητικό, διότι από τη στιγμή που ασχολείσαι με κάποιο πρόσωπο και από τη στιγμή που καταθέτεις την πνευματική σου εργασία και εν προκειμένου εγώ και την δημοσιογραφική μου έρευνα, λοιπόν, από εκεί και πέρα, εφόσον το βιβλίο πετύχει, γιατί και εγώ να μην έχω μερίδιο στην επιτυχία? Πιστεύετε ότι υπάρχει δόξα star system στην Ελλάδα? Αν όχι βιομηχανία ειδόλων, τουλάχιστον βιοτεχνία, μια και είμαστε μικρή χώρα. Κοιτάξτε, πιστεύω ότι το Star System τελείωσε στη χρυσή εποχή του καλού ελληνικού εμπορικού κινηματογράφου. Βέβαια το καλό το λέω γιατί δυστυχώς εκείνες οι εμπορικές ταινίες που τις κατηγοράμε και που είπε και η κυρία Διγενή προηγουμένως ότι ρώτησε τον κύριο Παλιαράκη κάτι σχετικά, δυστυχώς αυτές τις ταινίες κόβανε εισιτήρια. Επομένως, πιστεύω ότι... Μου επιτρέπετε για να επανέλθουμε στο βιβλίο και σε ό,τι γράφετε. Είπατε ότι υπήρχε Star System την εποχή του παλιού κινηματογράφου. Ναι. Η πρώτη ύλη όμως, το υλικό του Star System, είναι το σκάνδαλο. Το σκάνδαλο μας βάζει στις εφημερίδες, το σκάνδαλο εξασφαλίζει κάποια πρωτοσέλιδα. Μήπως λοιπόν τελικά, αναγκαστικά, το Star System μας οδηγεί στην σκανδαλογραφία, η οποία τι είναι? Ένα είδος χειδεογραφίας. Κοιτάξτε, δεν νομίζω ότι είναι το σκάνδαλο αυτό που κάνει το Star System. Το σκάνδαλο ίσως είναι αυτό που βοηθάει το Star να βγει προς τα έξω και να κάνει τον κόσμο να απασχοληθεί μαζί του. Το οποίο βοηθάει. Σκάνδαλο πολλές φορές είναι και φτιαχτό. Έτσι, θα πρέπει να μιλήσουμε. Βέβαια, αλλά για να γίνει Star και για να ενταχθεί στο Star System, πράγμα το οποίο συνέβαινε, σας είπα τότε και τώρα δεν συμβαίνει, και αυτό είναι μια άλλη συζήτηση, αν θέλετε μπορούμε να την κάνουμε, για μένα θα πρέπει να υπάρχει και μια λάμψη. Και αυτή η λάμψη είναι αυτό που βγαίνει από μέσα. Δηλαδή, λένε, ας πούμε, η τάδε ή ο τάδε έγινε star γιατί πέρασε από το τάδε σύστημα, από το τάδε καλούπι. Εγώ πιστεύω ότι κι άλλοι θα ήθελαν ή πέρασαν, αλλά δεν έγιναν. Λοιπόν, επομένως... Σύμφωνοι, αλλά είπατε κάτι. Δεν αμφιβάλλω ότι πρέπει να υπάρχει λάμψη. Αλλά όταν κάνεις ένα σκάνδαλο, όταν μάλιστα αυτό το σκάνδαλο είναι φτιαχτό, όπως είπατε, κοροϊδεύεις τον κόσμο. Ή λάθος κάνουμε? Κοιτάξτε, γιατί αυτά, είναι φτιαχτό, είναι ψεύτικο. Αυτά είναι δεδομένα, πιστεύω ότι τα ξέρετε γιατί είμαστε και συνάδελφοι. Λοιπόν, αυτά είναι δεδομένα τα οποία μας ήρθαν απ' έξω. Εντάξει, λοιπόν, το αν είναι φτιαχτό ή δεν είναι, εφόσον ανήκει μέσα στο παιχνίδι και μέσα στον κανόνα, από εκεί και πέρα, εφόσον θέλεις μπαίνεις μέσα στο σύστημα και παίρνεις το παιχνίδι του, εφόσον δεν θέλεις, κάθεσαι απ' έξω και παίρνεις έναν άλλο δρόμο. Κύριε, ή δεν κάνεις τίποτα. Επειδή εσείς ήσασταν στο εγχώριο Hollywood εδώ 30 χρόνια, όπως είπαμε, στο εγχώριο, θα θέλαμε να μας πείτε καταρχήν μερικά περιστατικά που σας έχουν μείνει από αυτά τα χρόνια, αλλά πριν από αυτό, μια διάκριτη ερώτηση. Πώς αισθάνεστε που τόσα χρόνια δεν σας ήξερε ο κόσμος και σας έμαθε εξαιτίας ενός άτυχου περιστατικού με μια πολύ γνωστή ηθοποιό για το σβήσιμο του τσιγάρου στο μάγουλό σας? Γιατί το λέμε άτυχο περιστατικό και δεν συνεχίζουμε την κουβέντα? Δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο πάνω σε αυτό, δεν είμαι δικηγόρος. Αυτό πράγμα... είναι ένα σκάνδαλο εντός εισαγωγικών. Ναι.
Ήταν πραγματικό, δεν ήταν σκάνδαλο. Έγινε πραγματικό αυτό το περιστατικό που εγώ το έχω ξεχάσει, παιδιά μου. Πάντως εξαιτίας αυτού μαθαίρθηκε το όνομά σας, έτσι δεν είναι? Στο χώρο του δικό μου, του κινηματογράφου, ήμουν πάρα πολύ γνωστός. Δηλαδή, ήμουν ο φροντιστής που έλεγε ο σκηνοθέτης, αύριο θέλω να αντιτορπιλικό, και το έχει απ' έξω από γιατί το στούντιο. Γιατί έγινε όμως αυτό? Ποιο? Αυτό το σκάνδαλο. Το σκάνδαλο. Και ρωτήσατε... Κοιτάξτε, εκνευρισμός ήταν. Ήταν εκνευρισμός. Ήτανε είχε προσωπικά, ήταν αυθόρμητο. 100%. Δηλαδή δεν έγινε επειδή θέλαμε κάποια στιγμή να μιμηθούμε. Όχι, για όνομα Θεού. Συγγνώμη, όχι. Θέλαμε κάποια στιγμή να μιμηθούμε τα καμώματα της Liz Taylor. Όχι. Ακούστε με. Τον καιρό δεν εκείνο, νομίζω ότι ίσως... θα πρέπει, συγγνώμη που επεμβαίνω, ναι, να σταθούμε σε ένα γεγονός το οποίο πια ανήκει στο παρελθόν, είναι ήδη περασμένο, ξεχασμένο. Θέλω να πω ότι το βιβλίο μέσα έχει ένα σωρό από άλλα ενδιαφέροντα πράγματα. Να το αφήσουμε όμως αυτό, να το κρίνει ο κ. Παγιαράκης, που ήταν, ναι, και πρωταγωνιστής σε αυτό το αλλά... βιβλίο. Έχω την εντύπωση ότι τον καιρό εκείνο και η Αλίκη περνούσε κάποια προβλήματα. Και ίσως επηρέασαν. Θα μπορούσατε εσείς να γράψετε και ένα βιβλίο, η δυστυχία του να συναναστρέφεται κανείς με στάρ. Παρ' όλα αυτά γράψατε. Πάρα πολλά μπορούσα να πω, αλλά δεν λέω. Δεν με ενδιαφέρε να πω τέτοια να πράγματα. Να μιλήσουμε λίγο για τα περιστατικά που σας έμειναν. Περιστατικά που μου μείνανε, ναι. Αλλά όχι όμως σκανδαλοθυρικά που λέμε. Όχι, γιατί όχι, ο κύριος Αθανασίου λέει σκάνδαλο. Εγώ δεν έγραψα, ούτε θα γράψω, ούτε είπα ποτέ μου. Γιατί? Όχι, ούτε και εκείνος είναι υπέρ των σκανδαλών. Γιατί θα μπορούσαμε να γράψουμε 8 βιβλία, αλλά δεν είπα τίποτα. Πάντως το βιβλίο έχει πολλά σκάνδαλα. Ο Γιώργος κάτι... Όχι ο Γιώργος, οι τηλεθεατές παίρνουν τηλέφωνο. Αν σας ενδιαφέρει λοιπόν να μάθετε τι ρωτάνε, ρωτάνε. Κύριε Παλιεράκη, 30 χρόνια απέναντι ή δίπλα με φίρμες. Με φίρμες που δικαιολογημένα γίνανε φίρμες ή για κάποιους άλλους λόγους γίνανε φίρμες. Και αν γίνανε για κάποιους άλλους λόγους, μπορούμε να πούμε για ποιους? Ο αείμνηστος Φιλοπίμην Φίνος έλεγε το εξής. Για να γίνει κάτι συμβαίνει και έγινε. Εάν δεν είσαι, δεν γίνεσαι με τίποτα. Πολλοί όμως κατηγορούν το Φίνο για αυταρχικότητα μέσα στο ούντιο. Αυτός αποφάζει ποιος θα μπει και ποιος θα βγει. Όχι. Απλούστατα, ήθελε να κάνει τη δουλειά του σωστά, να βγάζει σωστές ταινίες. Και βέβαια διαλέγαμε. Όσο και αν φανεί τολμηρή ερώτηση, εγώ θα την κάνω. Την έχει υποβάλει τηλεθεατής, κύριε Παλιεράκη. Ναι, ναι. Δεν έχει τύχει να ακούσετε αυτή μου αρέσει σαν γυναίκα, θα την κάνω ηθοποιό? Στη Φίνο Σφίν δεν συνέβη. Αλλού. Δεν ξέρω. Αυτά μπορεί έξω, ναι. Αλλά στη Φίνο Σφίν, όχι. Διότι ήταν το ταλέντο, δηλαδή πάντα μπροστά. Κοιτάξτε, ήταν το ταλέντο, ήταν η ομορφιά πάντοτε, διότι μια πρωταγωνίστρια πρέπει να είναι και όμορφη. Κακά τα ψέματα. Δεν αρκεί να έχει ταλέντο. Κοιτάξτε, όπως με... παλιά στις αεροσυνοδούς, ναι, έπρεπε να είναι όμορφη. Ναι, δεν καλά. Να ξέρω, όχι, δεν ήταν. Μιλάμε για άλλη εποχή, κύριε. Για άλλη εποχή, δεν είναι τώρα. Δεν ήταν στο Φίνο. Ήταν και όμορφες και αυτές που δεν ξέρανε πολλά πράγματα. Τους διδάσκανε και έβγαινε η σκηνή σωστά. Κύριε Μπουνιά, επειδή είμαστε και συνάδελφοι, επιτρέψτε μου έτσι να σας πιέσω λιγάκι. Βεβαίως δεν είμαστε υπέρ των σκανδάλων. Προς Θεού, αυτά προσπαθούμε να καταπολεμήσουμε. Επειδή όμως ο ηθοποιός έχει μια πολύ σοβαρή αποστολή. Δεν είναι η ελαφριά αποστολή που καμιά φορά την εμφανίζουμε και ως ευκαιριακή. Κάποιες φωτογραφίες τις κάνες. Ηθοποιός σημαίνει ηθοποιός. Η λέξη χωρίζεται στα δύο. Αυτός που διαπλάσει ήθη. Ναι, αυτός που πει ήθη, που διαπλάσει ήθη, αν θέλετε που διαπλάσει αδαμάντινους χαρακτήρες. Όταν ένας ηθοποιός χρησιμοποιεί το σκάνδαλο για να ανέβει στο πλαίσιο ενός star system, αυτό είναι καταδικαστέο, έτσι δεν είναι? Κοιτάξτε, έστω και για την εποχή εκείνη την παλιά. Εγώ. Νομίζω ότι δεν θα μπορούσα να πω κάτι τέτοιο, διότι είναι επιλογή προσωπική. Εφόσον λοιπόν ο καθένας μας επιλέγει αυτόν τον τρόπο, όπως σας είπα και προηγουμένως, για να προωθηθεί, για να προβληθεί, για να κάνει την καριέρα του, από εκεί και πέρα εγώ δεν έχω καμία γνώμη. Πάντως ο κύριος Παλιεράκης θα ήθελε να πει κάποια περιστατικά. Εγώ θα επιμείνω σε αυτά, γιατί και πολλοί τηλεθεατές ίσως θα έχουν την αγωνία περιστατικά να μάθουν... από τα γυρίσματα. Από τα γυρίσματα, ναι, βέβαια. Μπορώ να πω περιστατικά από τα γυρίσματα και περισσότερο είναι στα γυρίσματα τα εξωτερικά. Γυρίσαμε μια φορά γυρίζαμε μια ταινία Μακρικοστέ και Κοντογιώργητες, θυμάμαι. Μια ταινία κομμωδία που έπιασε και πάρα πολύ του Αλέκου Σακελάριου, συγγραφέας και σκηνοθέτης. Όπου λοιπόν στην Ομόνια πρέπει να κάνουμε μια σκηνή που βγαίνει ο Παντελής, ο Ζερβός που έπαιζε, και πρέπει να κάνει ένα διάλογο στην Ομόνια με τον Ηλιόπουλο. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αυτό ήταν πολύ μεγάλο, πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα, διότι μαζευόταν ο κόσμος και δεν γινόταν τίποτα. Και λέω εγώ το σκηνοθέτη Αλέκο μου, δεν γίνεται τίποτα, διότι μαζεύονταν ο κόσμος, πίσω ρε παιδιά, τίποτα. Δύο μηχανές λοιπόν. Μία μηχανή θα είναι στραμμένη προς το στριβάνι. Εσύ, ο βοηθός σκηνοθέτη, θα μου λες, τώρα λοιπόν εσύ θα φύγεις και θα πας να πέσεις μέσα στο στριβάνι.
και θα έρθει ο κόσμος να κοιτάει που εγώ θα πέσω στο τριβάνι. Και εντωμεταξύ εσείς θα γυρίσετε τη σκηνή που θέλετε με τον Λιόπουλο και τον Παντελή τον Ζερβό. Πράγματι λοιπόν στείλουμε τη μηχανή. Έτοιμη λοιπόν εσύ πας και πέτσε στο τριβάνι. Μαζεύεται ο κόσμος και περιμένει, χειμώνας ήταν, να δω τον τρελόν που θα πέξει στο τριβάνι. Τρέχω λοιπόν πράγματι εγώ, καθυστερώ και τα λοιπά, έχω το μάτι μου στραμμένο προς τη μηχανή που να τελειώσει τη σκηνή και φτάνω στο τριβάνι και δεν πέφτω. Και λέω, γυρίζω και τους λέω, σας την κοπάνισα. Αυτό με πήγανε στο τμήμα. Διότι κάποιος παραξηγήθηκε και είπε, όχι μας γυάλεσες. Τι λέω ρε φίλε, θα πέξω στο τριβάνι γιατί έτσι το θες εσύ. Δεν πέφτω ρε. Και δεν έπεσα φυσικά. Αλλά με πήγανε στο τμήμα. Όταν σε ένα βιβλίο αποκαλύπτονται κάποια παρασκήνια, κάποιοι θίγονται και υποβάλλουν μηνύσεις. Εσείς είχατε κάποιο τέτοιο. Έχουμε... θέλω να πω. Δεν ξέρω αν θέλετε, κύριε Σπέζε. Ναι. Ο συγγραφέας να μιλήσει. Όχι. θέλω να πω το εξής, ότι υπήρξαν άνθρωποι οι οποίοι βρήκαν το βιβλίο αρκετά τολμηρό και άλλοι οι οποίοι μας είπαν ότι έπρεπε να το προχωρήσετε πιο πολύ. Φυσικά δεν γνωρίζω τι εννοούσαν πιο πολύ, αλλά εμείς δεν είχαμε καμία πρόθεση να παραβιάσουμε το άβατο της κρεβατοκάμαρας του καθένα, διότι μάλλον αυτό υπονοούσαν. Λοιπόν, από εκεί και πέρα υπάρχει κάποιο πρόσωπο που έχει φυγεί. Βέβαια, δεν νομίζω ότι θα πρέπει να το αναφέρουμε ούτε να πούμε κάτι σχετικά. Ναι, εφόσον υπάρξει πρόβλημα, θα απαντήσουμε κι εμείς. Κύριε Μπουνιά, μία ερώτηση δική μου, όχι κοινού. Ναι, ευχαριστώ. Γιατί μπερδέψατε την τέχνη με την κρεβατοκάμαρα? Την τέχνη με την κρεβατοκάμαρα. Όχι εσείς. Σχήμα λόγου βέβαια, αλλά κάπου είπατε ότι το θέλανε πιο τολμηρό. Και εμείς δεν θα μπορούσαμε. Ναι, κύριε Παπαδάκη, θα ακούσετε προηγουμένως ότι μιλήσαμε για σκάνδαλο. Ακούστηκε η λέξη σκάνδαλο. Και συνήθως το σκάνδαλο, δυστυχώς, και στην Ελλάδα, όταν λέμε σκάνδαλο, εννοούμε πράγματα που αφορούν την κρεβατοκάμαρα. Δυστυχώς. Πάντως στην εποχή σας, κύριε Παλιαράκη, συζητιόντουσαν ένα σωρό άλλα πράγματα εκτός από επιχορηγήσεις, φαντάζομαι. Έτσι δεν είναι την εποχή του ελληνικού κινηματογράφου. Τον καιρό εκείνο. Άρα, ποια είναι η άποψή σας σήμερα για το κέντρο κινηματογράφου? Είσαστε αρμόδιος να μιλήσετε. Να σας πω ένα πράγμα. Εγώ απορώ μερικές φορές που βλέπω και λέει η τάδε ταινία επιχορηγήθηκε 200 εκατομμύρια ή 150 εκατομμύρια. Και η ταινία αυτή δεν μπήκε άνθρωπος να τη δει. Απορώ. Και τι τα δώσαν τα λεφτά, ποιο θα τα πληρώσει τώρα αυτά, πού θα τα βγάλουμε? Θα σας ενδιαφέρει να δείτε και να ακούσετε μαζί μας την πρώτη τηλεόραση. Αν θέλετε, πριν περάσουμε στην πρώτη, έχουμε τον Μάκη τον Γεωργίου στο τηλέφωνο, περιμένει 5 λεφτά. Να κάνω εγώ ένα μικρό πρόλογο για να βάλουμε και τις τηλεθεατές στο θέμα. Το καλοκαίρι έχει τα ωραία του, έχει και τα άσχημά του. Άλλοι προσπαθούν να εκμεταλλευτούν την καλοκαιρινή περίοδο για κακό και άλλοι για καλό. Εμείς έχουμε μια περίπτωση κακού που θα πρέπει να γίνει μάθημα για όλους τους επαγγελματίες ειδικά. Μάκη Γεωργίου, μετά τον πρόλογο το δικό μου, τι έχεις να πεις, ποια είναι η είδηση? Ότι καμιά φορά μπορεί να πέσουμε για θέμα ληστείας. Δύο κοπέλες ημίγυμνες σχεδόν μπήκαν το πρωί σε ένα σούπερ μάρκετ στην Γερατέα. Ακολούθησαν τρεις νεαροί. Νέος τρόπος ληστείας λοιπόν. Και πήρα από τον ιδιοκτήτη του, τον Νίκο Πετούρη, 50.000 δραχμές, 50 έως 100.000 δεν θυμάται ακριβώς. Πού να θυμηθεί, εφόσον είχε την προσοχή του στις δύο ημίγυμνες προφανώς. Ναι, και επίσης του πήραν και 10 κονσέρβες. Και 10 κονσέρβες. Γεμίσαν ένα σακίδιο με 10, ίσως πιστεύαν να γεμίσουν το σακίδιο με χρήματα, αλλά δεν βρήκαν και προτιμήσαν τις κονσέρβες. Βέβαια, αυτό δεν σημαίνει ότι κάθε επαγγελματίας θα πρέπει να προσέχει και να φωνάζει την αστυνομία από τη στιγμή που θα μπαίνουν οι ημίγυμνες πελάτες μέσα. Αλλά έχει τα μάτια του περισσότερο ανοιχτά, όχι για αυτό που κατάλαβε, αλλά γι' αυτό που έπαθε ο κύριος από την Κερατέα. Ευχαριστούμε για την ενημέρωση. Ναι, Γιώργο, να προσθέσω ότι αυτοί εξαφανίστηκαν και οι 5 με ένα τάτσουν προς το Λαύριο. Ναι. Και επίσης στις 1.30 ένας 80χρονος τον πήραζαν κάποια παιδάκια στη γειτονιά του στο Περιστέρι. Πήρε μια καραμπίνα και άρχισε να πυροβολεί. Σοβαρά. Τραυμάτισε ελαφρά μια γυναίκα, κλείστηκε σε ένα ψιλικατζίδικο και πριν από λίγη ώρα παραδόθηκε στην αστυνομία. Φοβερή σύμπτωση, γιατί σήμερα είχαμε τον καλεσμένο της πρώτης εκπομπής, ένα μικρό που είχε πυροβοληθεί γιατί έπαιζε. Ναι. Να λοιπόν που εδώ δεν έγινε το πάθημα μάθημα και έχουμε και νέο περιστατικό. Εντάξει λοιπόν, ευχαριστούμε. Κύριε Παγιαράκη, θα μπορούσε να γίνει σενάριο ταινία η ληστεία με τις ημίγυμνες. Αμέ. Αμέ. Το γράφουμε σε 5 λεπτά. Να πάμε μια ιστορία λοιπόν, προηγουμένως. Να δούμε και να ακούσουμε την πρώτη. Σε 5 λεπτά γραφόντουσαν τα σενάρια. Όχι, κύριε Αθανασίου, μιλάμε τέτοια πράγματα. Ο συγχωρεμένος ο Γιώργος ο Τζαβέλας έγραφε ένα σενάριο το χρόνο. Μάλιστα. Σήμερα όμως έχει κρυμφθεί αυτός ο χρόνος. Τον ντεκουπάζ που έκανε ο Γιώργος Τζαβέλας, έχω σενάρια αντίγραφα στο σπίτι μου, γιατί όλα τα σενάρια, τα 350 που έχω γυρίσει, τα έχω στο αρχείο μου. Λοιπόν, εγώ δεν ξαναλέω ξανά αυτά τα πράγματα. Ναι. Συνέντευξη με τον ποδοσφαιριστή Ζάιτς. Η πρώτη τηλεοπτική του συνέντευξη, μάλιστα. Κύριε Ζάιτς, όταν το 1984 ο Παναθηναϊκός σας έκανε την πρόταση να έρθετε στην Ελλάδα, πώς είχατε φανταστεί το ποδόσφαιρό μας? Τότε δεν είχα πολύ πείρα με ελληνικό ποδόσφαιρο, μόνο όταν παίξαμε κόντρα
εθνική ομάδα Ελλάδα. Αλλά γνώμη μου δεν άλλαξε πολύ. Νομίζω ένα ελληνικό ποδόσφαιρο έχει κάτι καλό, βέβαια έχει και κακό. Κακό είναι γήπεδα, πια δεν είναι καλά και νομίζω να αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα για ποδοσφαιριστές εδώ. Σήμερα, 3 χρόνια μετά, η γνώμη σας άλλαξε? Γνώμη δεν άλλαξε πολύ. Νομίζω να έχετε πολύ καλούς παίκτες, αλλά βέβαια χρειάζεται και κάτι άλλο. Νομίζω να έχετε καλό κόσμο, καλή φίλατλη. Φίλατλοι σε αγαπάνε πολύ ποδόσφαιρο και αυτό είναι πολύ βασικό και καλό για ποδόσφαιρο. Κύριε Ζάετς, όλος ο κόσμος, ανεξάρτητα από ποιας ομάδας φιλάθλος είναι, πιστεύει σε εσάς. Εσείς τι γνώμη έχετε για τους Έλληνες φιλάθλους? Εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένος με αυτό το πράγμα και δικό μου γνώμη είναι αυτό τι είπα πριν, να φιλάθλοι σε αγαπάνε ποδόσφαιρο και αυτό είναι πολύ βασικό και νομίζω να ένα ποδόσφαιρο ελληνικό μπορεί με έτσι φιλάθλοι να πάει πολύ μπροστά. Ο Ολυμπιακός, πιστεύετε ότι παίρνει φέτος δίκαια το πρωτάθλημα? Ναι, ο Ολυμπιακός ήταν καλύτερος από όλες τις ομάδες και νομίζω να αυτή η διαφορά δεν είναι σωστή. Νομίζω να εμείς δεν είμαστε τόσο χειρότεροι από Ολυμπιακός και πιστεύω να το χρόνο να παίρνουμε και εμείς πρωτάθλημα. Σε λίγες μέρες, κύριε Ζάετς, τελειώνει το συμβόλαιό σας με τον Παναθηναϊκό. Θα ανανεώσετε το συμβόλαιο αυτό, θα μείνετε στον Παναθηναϊκό? Εγώ νομίζω να μείνω και 2-3 χρόνια ακόμα και πιστεύω να μπορώ να δώσω και παραπάνω ότι είναι έδωσα μέχρι τώρα. Αν όμως φεύγατε από τον Παναθηναϊκό, σε ποια ομάδα θα θέλατε να πάτε, κύριε Ζάετς? Εγώ όταν έπαιξα στο Ιουγκοσλάβια έπαιξα μόνο στο ένα ομάδα, Δίναμο Ζάγκρεπ και δεν ήθελα να πάω πουθενά αλλού και εδώ ίδιο δεν θέλω να πάω πουθενά αλλού από Παναθηναϊκός. Νομίζω να η Ελλάδα έχει πολύ καλή ομάδα, είναι και ΑΕΚ και Ολυμπιακός και βέβαια Ηράκλης, Λάρισα και ΠΑΟΚ, αλλά δεν θέλω να πάω πουθενά από Παναθηναϊκός. Τι πιστεύετε για την εθνική μας ομάδα? Η εθνική ομάδα έκανε πολύ καλά αποτέλεσμα και κάνουμε σωστά δουλειά και νομίζω και πιστεύω να πάει στο τελικό στο Γερμανία. Βέβαια αυτό είναι πολύ καλό για ελληνικό ποδόσφαιρο και βλέπω πολύ καλούς παίκτες στο εθνική ομάδα. Κύριε Ζάετς, υπάρχει διαφορά μεταξύ του Ιουγκοσλαβικού και του ελληνικού ποδοσφαίρου? Υπάρχει. Εμείς αρχίζουμε νωρίτερα από Έλληνες. Εμείς έχουμε σχολείο, κάτι παιδιά αρχίζει με 9-10 χρονών, έχουμε καλά γήπεδα και αυτό είναι σίγουρα πράγμα πια δείχνει πολύ. Και νομίζω να διαφορά είναι στο τεχνική. Αλήθεια, κύριε Ζάετς, οι Έλληνες ποδοσφαιριστές μπορούν να παίξουν σε ξένες ομάδες? Εγώ νομίζω ναι. Και Σαραβάκος και πολλοί παίκτες, δεν θέλω τώρα να λέω όλα όνομα, αλλά πολλοί παίκτες μπορούν να παίζουν έξω στο Ευρώπη. Μαλώναμε για μια πρωτιά, αλλά μάλλον έχουμε άδικο. Άδικο γιατί η Θεσσαλονίκη μας πληροφόρησε ότι ο Ζάετς ή Ζάγετς. Δεν τα ξέρω αυτά, μην με ρωτάτε. Έχει προβληθεί συνέντευξή του από το σταθμό της ΕΡΤΑΝΑ στη Θεσσαλονίκη. Πώς δεν το ήξερες εμένα? Θα έπρεπε. Λοιπόν, για τον αλκοολικό σήμερα στην Ευρώπη και στην Αμερική χρησιμοποιούν όλο και περισσότερο τον όρο προβληματικός πότης. Όπως και να τον ονομάσει ωστόσο κανείς, ο αλκοολικός παραμένει ένα άτομο με τρομακτικά προβλήματα τόσο σε προσωπικό όσο και σε κοινωνικό επίπεδο. Αλκοολισμός. Ένα φαινόμενο που απλώνεται επικίνδυνα διεθνώς, αυτό είναι εύκολο να το λέμε, προσθέτουμε και στη χώρα μας απλώνεται. Η Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας εκτιμάει ότι το έτος 2000 θα αποτελεί το τρίτο σε κρισιμότητα πρόβλημα μετά τον καρκίνο και τις καρδιοπάθειες. Τα αίτια του πολλαπλά. Οργανικά, ψυχολογικά και κατά κύριο λόγο κοινωνικά. Τα αίτια του αλκοολισμού είναι όσο και οι αλκοολικοί στην Ελλάδα ή στο εξωτερικό. Εκείνος ο οποίος έχει πρόβλημα με την κατάχρηση της αλκοόλης, στις περισσότερες περιπτώσεις τουλάχιστον, παρουσιάζει προβλήματα και ψυχολογικά καθαρά, αλλά και τα κοινωνικά, οικογενειακά και ιατρικά.
Το πρώτο ζήτημα για μένα είναι ότι δημιουργούσα πάρα πολλά προβλήματα στον ίδιο μου τον εαυτό. Αφού λοιπόν είχα αυτή τη σκληρή τακτική με τον εαυτό μου, του αυτοεξαρτηλισμού και της παντελούς έλλειψης σεβασμού απέναντι στον ίδιο μου τον εαυτό, γίνεται πασιφανές ότι έτσι φερόμουν και σε όλους τους άλλους. Όπως εμένα δικτατορικά μου είχε επιβληθεί το αλκοόλ, δικτατορικά επιβαλόμουν και εγώ στο περιβάλλον μου. Όλα μου φταίγανε, οι άλλοι είχαν πάντα άδικο, εγώ είχα πάντα το δίκιο. Αυτό μιλώ για μια συνεχή συμπεριφορά των χρόνων που εγώ λέω ότι δεν ήμουνα ούτε μεθυσμένη ούτε ξεμέθυστη, ήμουνα πάντα θολωμένη. Γιατί αν πιάσω τις στιγμές που όντως ήμουνα μεθυσμένη, ήμουνα βάρβαρη για τους άλλους. Εκείνο που δεν ξέρουμε τουλάχιστον από την υποστημονική την πλευρά, δεν μπορούμε να προβλέψουμε ποιοι είναι εκείνοι οι άνθρωποι οι οποίοι σε ένα ορισμένο χρονικό διάστημα θα εξελιχθούν σε προβληματικούς πότες και κατά συνέπεια θα έχουν προβλήματα. Ακόμη σήμερα δεν είναι γνωστό πόσα χρόνια ή πόση ποσότητα θα πρέπει να καταναλώσει κανείς για να γίνει αλκοολικός. Στο σημείο αυτό υπάρχουν μόνο ενδείξεις και όχι απόλυτα μεγέθη. Το αλκοόλ είναι μια τοξική ουσία όταν προσλαμβάνεται σε μεγάλες ποσότητες και για μεγάλο χρονικό διάστημα και έχει επιπτώσεις τοξικές σχεδόν σε όλα τα συστήματα του οργανισμού αλλά και από την ψυχική σφαίρα. Η χρόνια χρήση του αλκοόλ μπορεί να οδηγήσει κατά κανόνα σε αμνησία όπως επίσης σε ένα ποσοστό και στην εκδήλωση σχιζοφρένειας. Σε αυτή την κατάσταση έβλεπα πλέον ότι έχανα τη λειτουργία του μυαλού μου και για μένα έχει μεγάλη αξία αυτό το πράγμα. Ναι, κατά κάποιο τρόπο κάποιος που πίνει θα μπορούσαμε να πούμε ότι έχει μία εξάρτηση. Πίνει και μετά εξαρτάται από αυτό, δεν μπορεί να κάνει αλλιώς. Είναι αλκοολικός, χρειάζεται μία θεραπεία θα μπορούσαμε να πούμε για να σταματήσει κάτι τέτοιο. Το μεγαλύτερο ποσοστό των ανθρώπων οι οποίοι έχουν προβλήματα με την κατάχρηση του αλκοόλ δεν πηγαίνουν σε ψυχιατρικές ή ψυχολογικές υπηρεσίες. Πηγαίνουν στο γενικό γιατρό, πηγαίνουν στον παθολόγο. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί σε ένα μεγάλο βαθμό υπάρχει άρνηση. Εκείνη η υποκειμενική αυτογνωσία ότι εγώ ξέρω ότι πίνω και ότι ξέρω είναι κακό για μένα, ναι, παίρνει τη μορφή μιας τρομακτικής άρνησης. Με την κατανάλωση ορισμένων ποτών αρχίζει και γίνεται επιθετικός. Και φυσικά ενοχλούνται οι υπόλοιποι θάμονες γιατί τους χαλάει την ατμόσφαιρα. Η κύριο με πείραξε πάρα πολύ. Ήταν και ο κοινωνικός ξεπεσμός. Γιατί τον αλκοολικό τον βλέπω, το θεωρούν και αλήτη. Νομίζανε ότι ήμουν αλήτης, ενώ αλήτης δεν ήμουν. Ήμουν άρρωστος αλκοολικός. Είναι πολύ πιο εύκολο κανείς να πάει στο γιατρό και να του πει ότι γιατρέ μου κάνε με καλά, γιατί πονάει το στομάχι μου, έχουν πληστεί τα πόδια μου ή έχω απώλεια μνήμης. Ναι, κατά κανόνα ο αλκοολικός δεν έρχεται για τον αλκοολισμό. Δεν έρχεται να σου πει ότι ξέρετε, είμαι χρόνιος αλκοολικός και θέλω να απαλλαγώ από το πρόβλημά μου. Στον γιατρό παρουσιάζεται για κάποια από τις επιπτώσεις του αλκοολισμού. Είναι τέτοια η φύση της αρρώστιας μου που μου έλεγε ότι δεν φταίει το αλκοόλ είναι ο καλύτερός σου φίλος. Είναι εκεί που βρίσκεις τη διέξοδο. Εγώ δεν πίστευα ότι είμαι αλκοολικός. Δεν μπορούσα να πειθώ ότι είμαι αλκοολικός. Γιατί ο αλκοολικός νόμιζα ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι ένας κουρελής στον δρόμο, ένας άνθρωπος, ένας γέρος με ένα μπουκάλι που πίνει. Ποτέ στον εαυτό μου έβλεπα φυσικά ότι έχω πρόβλημα με το ποτό, αλλά ποτέ στον εαυτό μου δεν πίστηκα ότι είμαι αλκοολικός. Στην αρχή σε μένα μπορεί να ήταν παρέα και συντροφιά ή να με έκανε πιο κοινωνική, δηλαδή να έμοιαζα με τους άλλους. Αργότερα ήταν για να κοιμηθώ. Υπήρχε πάντα κάποιος λόγος. Αυτός ο λόγος είναι που εμένα με κάνει αλκοολική και με κάνει αλκοολική όχι μόνο αφού έχω φτάσει σε εκείνα τα σημεία της σωματικής πια εξάρτησης που είμαι βαρύτατα ασθενής, γιατί εγώ άγγιξα το θάνατο με τη βοήθεια του αλκοόλ. Εγώ γίνομαι αλκοολική από τη στιγμή που έχω κάνει ψυχική εξάρτηση από το αλκοόλ. Ζω για να πιω. Για να πληθώ, για να ντυθώ, για να βγω έξω, για να υπάρχω, πρέπει να πιω. Έχει ακουστεί μεταξύ ανθρώπων που πίνουν ότι κάποια στιγμή χτυπάμε πάτο, λένε. Τι ακριβώς σημαίνει αυτό? Για μένα το να χτυπήσω πάτο ήταν να φτάσω σε ένα σημείο που δεν ήθελα να πάω χειρότερα. Δηλαδή να πω ότι μέχρι εδώ και μη παρέκει, δεν θέλω να αυτοεξευτελιστώ παραπάνω, δεν θέλω να κοιμάμαι και το πρωί να μην θυμάμαι τι έγινε, δεν θέλω πια, μέχρι εδώ. Μην ξεχνάμε ότι πολλές φορές εκείνο που λέμε αλκοολισμός ή προβληματική χρήση του αλκοόλ είναι περισσότερο πρόβλημα μέσα στην οικογένεια.
και απλώς ο άνθρωπος ο οποίος κάνει κατάχρηση είναι το θύμα της ουσίας. Λοιπόν, εγώ θα έλεγα ότι πολύ καλά θα κάναμε να χρησιμοποιήσουμε την οικογένεια σαν ένα παράγοντα, σαν ένα βάθρο υποστήριξης για να μπορούμε να κάνουμε περαιτέρω δουλειά. Τώρα, η παρέμβαση ατομική μπορεί να γίνει και σε ατομικό πλαίσιο που μπορεί κανείς να συμβουλέψει είτε μέσω ψυχοθεραπείας ή υποστηρικτικής θεραπείας ή άλλων παρεμβάσεων καθαρά ψυχολογικής προσέγγισης ή μπορεί να γίνει και σε ομαδικό πλαίσιο. Οι αλλαγές γίνανε σιγά σιγά, γιατί είναι μια αρρώστια η οποία δεν επιδρά μόνο σε μένα, αλλά και στην οικογένειά μου, σε αυτούς που μένουν μαζί μου και με βλέπουν κάθε μέρα, οι οποίοι σε κάποια στιγμή αρχίζουν να αντιδρούν ανάλογα με τα δικά μου τα καπρίτσια και να φέρονται, εάν εγώ κάνω κάτι, εκείνοι πρέπει να αμυνθούν, πρέπει και εκείνοι να κάνουν κάτι. Δηλαδή, απλά να το πω, αρρωσταίνει όλη η οικογένεια. Και όταν εγώ άρχισα σιγά σιγά να αναρρώνω μέσα στο χώρο της οικογένειάς μου, είδα ότι η οικογένειά μου είχε δυσκολία να δεχθεί το πώς εγώ γινόμουν διαφορετική σιγά σιγά. Θα πρέπει να δώσουμε στον προβληματικό πότη να καταλάβει ότι θα πρέπει να έχει ενεργό συμμετοχή στη θεραπεία του. Και αυτό νομίζω είναι πολύ συγκεκριμένο και είναι πολύ σημαντικό. Πρέπει να θέλει για να μπορέσει δηλαδή. Θα πρέπει να θέλει. Μαζί μας στο στούντιο είναι ένα μέλος της ομάδας ΑΑ. Να μας πει καλύτερα ο κύριος τι ακριβώς σημαίνει αυτή η ομάδα. Αυτή η ομάδα είναι η Αλκοολική Ανώνυμη. Είναι μια αδελφότητα ανθρώπων που μοιράζονται την πείρα και τη δύναμη και την ελπίδα για να μπορέσουν να λύσουν το κοινό τους πρόβλημα και να βοηθήσουν άλλους να απαλλαγούν από τον αλκοολισμό. Γιατί θα πρέπει να έχουμε αυτό το μυστήριο όμως, θα θέλετε να μας πείτε. Γιατί? Γιατί θα πρέπει να έχουμε αυτό το μυστήριο, γιατί θα πρέπει να έχετε γυρισμένη την πλάτη σας. Γιατί είμαστε ανώνυμοι και. Θέλετε να διατηρήσετε την ανωνυμία. Θέλουμε να διατηρήσουμε την ανωνυμία. Και ανώνυμοι παραμένουν όσοι προσφεύγουν σε εσάς, έτσι δεν είναι? Μάλιστα. Πού μπορούν να σας βρουν? Εμείς βρισκόμαστε στην οδόν Ασκληπιού αριθμός 6, στον πρώτο όροφο. Συνεδριάζουμε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή 8 με 9. Επίσης τα τηλεφωνό μας για όποιον θέλει να πληροφορηθεί είναι τα εξής. Θεόδωρος 865-1970. Επαναλαμβάνω, 865-1970. Βαγγέλης 45-18-022. 45-18-022. Ενεργείτε μόνοι σας και έχετε... Περικλής 514-91-73. Επαναλαμβάνω, 514-91-73. Ενεργείτε μόνοι σας ή έχετε και κάποιους επιστήμονες που σας βοηθούν στην προσπάθεια αυτή της αποτοξίνωσης? Όχι, είμαστε... Αυτές οι ομάδες λειτουργούν αποκλειστικά και μόνον από αλκοολικά μέλη, από αλκοολικά άτομα. Είμαστε ίδιοι και θεραπευτές και θεραπευόμενοι. Αυτές οι ομάδες έχουν ξεκινήσει από το 1935 στην Αμερική. Το 1939 γράφει το πρώτο βιβλίο, όταν έγινε 100 μέλη. Και σήμερα αυτές οι ομάδες λειτουργούν σε 120 χώρες του κόσμου και έχουν περίπου, με τις τελευταίες στατιστικές, γύρω στα 3 εκατομμύρια ιαθέντα μέλη, λέγοντας ιαθέντα αυτά που έχουν ελέγξει την ασθενειά τους, γιατί ο χρόνιος αλκοολισμός είναι μια ανίατη ασθένεια, αλλά ελέγχεται πλήρως με την ομαδική θεραπεία των αλκοολικών ανωνύμων. Υπόθηκε πριν ότι ο αλκοολισμός δεν θεραπεύεται, ελέγχεται και θεραπεύεται μόνο στην περίπτωση που ο ασθενής θέλει. Συμφωνείτε με αυτό? Μοναδική προϋπόθεση για να γίνει κανένας μέλος είναι η επιθυμία να σταματήσει να πίνει. Γι' αυτό η συμμετοχή στους ΑΑ δεν χρειάζεται ούτε συνδρομή ούτε δίδακτο. Πριν προχωρήσουμε, ναι, αν θέλετε, υπάρχει μια κυρία, είναι σύζυγος αλκοολικού, δεν μπορούμε να πούμε το όνομά της, θέλει να διατηρήσει την ανωνυμία της, θέλει να πει κάτι. Ναι, σας ακούμε. Ναι, γεια σας, ευχαριστώ πρώτα-πρώτα, παρουσιάζεται αυτή την εκπομπή στην τηλεόραση για να ενημερωθεί πάρα πολλοί κόσμος, θα μάθει ότι υπάρχουν κάποιες ομάδες που μπορούν να θεραπευτούν όταν θέλουν πραγματικά να γίνουν καλά. Αυτές οι ομάδες είναι το ΑΑ, όπως τονίσαμε, και παράλληλα θέλω να πω ότι είναι μια οικογενειακή ασθένεια. Προσβάλλει δηλαδή ψυχολογικά και την υπόλοιπη οικογένεια, σύζυγο, παιδιά. Υπάρχουν και ομάδες γυναικών, συζύγων δηλαδή, αλκοολικών, που μπορούν και αυτές να απευθυνθούν στις δικές μας ομάδες. Είναι στο ίδιο κτίριο, Ασκληπίου 6. Μπορούν να έρθουν, να πάρουν πάρα πολλά θετικά στοιχεία για να μπορέσουν να βοηθήσουν
τους ανθρώπους που έχουν την ασθένεια αυτή. Πόσο σημαντική είναι η προσφορά της συζύγου και γενικότερα της οικογένειας στην προσπάθεια αυτή? Είναι πάρα πολύ σημαντική, αλλά πρέπει να ξέρει πώς ακριβώς θα αντιμετωπίσει την κατάσταση όταν ο σύζυγός της πίνει, είτε ακόμα και αν έχει σταματήσει να πίνει. Δηλαδή, ή αν είναι σε συνεχή, εάν πίνει ακόμα ή και ακόμα αν έχει σταματήσει κάποιο χρόνο, δεν έχει σημασία αυτό, σημασία έχει το πώς θα φερθεί η σύζυγος ή η οικογένεια απέναντι στον αλκοολικό. Σε ποια φάση βρίσκεται αυτή τη στιγμή ο σύζυγός σας? Είναι στη φάση της αποτοξίνωσης, όχι της τέλειας αποτοξίνωσης. Μία ερώτηση αυτή, κυρία μου. Πώς τον δέχτηκε η κοινωνία που ζείτε, η μικρή κοινωνία που ζείτε, η γειτονιά για παράδειγμα, τον ήξερε σαν αλκοολικό, πώς το δέχτηκε αποθεραπευμένο, αποτοξινωμένο? Τώρα μπορώ να πω τον δέχεται θαυμάσια. Βλέπει έναν αλλαγμένο άνθρωπο, εντελώς διαφορετικό, ενώ πρώτα μπορούσα να πω ότι δεν γύριζαν ποτέ καν να τον κοιτάξουν. Δεν ήταν κύριος για αυτό. Μια ερώτηση για την κυρία Γιώργο. Ναι, ακούτε, έχετε τηλεόραση ανοιχτή. Από την πλευρά της συζύγου, από την πλευρά της γυναίκας, ποια η σχέση του αλκοόλ και της βίας μέσα στο σπίτι? Είναι φοβερά τα πράγματα. Εδώ έχω να τονίσω πάρα πολλά πράγματα, ότι είναι άλλοι άνθρωποι οι οποίοι πίνουν όπως έχω ακούσει και δεν αμήνονται, δηλαδή μπορεί να κοιμηθούν. Εγώ από την πλευρά τη δική μου έχω φρικτές εμπειρίες, φρικτότατες εμπειρίες. Δηλαδή η βία ήταν στο πρώτο στάδιο, μπορώ να πω, δηλαδή έπινε, ερχότανε και θα γινότανε το σώσι στο σπίτι μας. Λοιπόν, ενώ τώρα βλέπω έναν άνθρωπο εντελώς διαφορετικό. Γνωρίζω ύστερα από 22-23 χρόνια τον άντρα μου. Μια τελευταία ερώτηση, γιατί μιλάμε μόνο για συζύγους και δεν μιλάμε και για μητέρες. Δηλαδή, ακριβώς, υπάρχουν αυτό και παιδιά αλκοολικά. Δεν σας κατάλαβα. Και για παιδιά. Ναι. Αλλά εσείς ίσως δεν έχετε την εμπειρία. Όχι, δεν έχω εμπειρία παιδιών, έχω εμπειρία συζύγου, η οποία ήταν για μένα, σας λέω, φρικτή, μέχρι πριν γνωρίσει αυτή την ομάδα. Και μια τελευταία ερώτηση. Ναι, ναι. Πόσο σημαντικό ρόλο έπαιξε η αγάπη στην όλη αυτή προσπάθεια? Ναι, σημαντικότατο ρόλο, γιατί τουλάχιστον εγώ αυτή τη στιγμή αναλογίζομαι και σκέφτομαι και κάνω το ερώτημα στον εαυτό μου και στο γιατρό που τον παρακολουθούσε, πώς μπόρεσα και κράτησα όλα αυτά τα χρόνια μετά από τόση βία. Η απάντηση που παίρνω είναι η εξής. Η αγάπη μου για να τον σώσω. Δεν ήξερα όμως με ποιον τρόπο. Είστε όμως κανόνας ή εξαίρεση? Όχι, εδώ δεν μπορώ να απαντήσω, κυρία Αθανασίου. Ίσως και κάπου μου λένε ότι είμαι εξαίρεση. Δεν ξέρω, γιατί δυστυχώς δεν τους δέχονται τους αλκοολικούς. Τους θεωρούν κάπως απαράστανο. Δεν πρέπει, θέλουν βοήθεια. Είναι ασθενείς. Είναι πολύ άρρωστοι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που συμβάλλατε κι εσείς στο σημερινό αυτό ρεπορτάζ. Παρακαλώ, και θα ήθελα να ενδιαφερθείτε ακόμα πιο πολύ για αυτό το θέμα, να μάθει ο κόσμος πολλά πράγματα. Μάλιστα, να κερδίσουμε τον χρόνο. Εντάξει, ευχαριστούμε πολύ. Να ρωτήσουμε κάτι ακόμα τον κύριο που είναι μέλος ομάδας ΑΑ. Λέγεται ότι υπάρχει μόνο μία ομάδα από το ξύλο. Και αυτή στο δημόσιο ψυχιατρίο μαζί με τοξικομανείς. Αυτό βοηθάει πραγματικά τους αλκοολικούς? Νομίζω ότι έπρεπε να έχει ληφθεί κάποια ιδιαίτερη μέρημνα για τον αλκοολισμό στη χώρα μας, γιατί έχει πάρει μεγάλες διαστάσεις και νομίζω ότι δεν επαρκεί αυτό το ίδρυμα να εξυπηρετήσει τους αλκοολικούς και όταν αυτοί θεραπεύονται συγχρόνως με τοξικομανή άτομα. Με άτομα που παίρνουν άλλες ύλες, ηρωίνη κτλ. Έχετε παιδιά? Εγώ προσωπικά δεν έχω, είμαι χωρισμένος, παιδιά δεν έχω. Οι προτάσεις σας ποιες είναι, με δύο κουβέντες? Ναι, καταρχήν ήθελα λίγο να συμπληρώσω κάτι εκεί που άκουσα το τηλέφωνο της κυρίας. Βέβαια. Ότι, όπως είπε, να ξεφύγω λίγο από την προσωπική μου αρρώστια και να πάω στην οικογενειακή, γιατί εμείς τη χαρακτηρίζουμε οικογενειακή αρρώστια, τον αλκοολισμό, γιατί αρρωσταίνουν και τα υπόλοιπα μέλη της οικογενείας. Και γι' αυτό το λόγο λειτουργούν ομάδες αλανών, ονομάζονται αλανών, είναι για τους συγγενείς των αλκοολικών και αλατίν για παιδιά των αλκοολικών από 10 ετών μέχρι 19. Οι ομάδες αυτές αλλά...